Καλημέρα φίλοι μου. Το σταφύλι έχει γίνει, αλλά φέτος βλέπω έχουμε λίγο. Δεν έχουμε πολύ. Γι' αυτό λέω να φτιάξω από αυτό σουτζούκι μούστο. Θα τα μαζέψω πρώτα, θα τα πλένω, θα πάρω το ζουμί. Είναι πολύ γλυκό. Για κρασί και τσίπουρο είναι λίγο. Οπότε θα φτιάξουμε σουτζούκι. Πάω να αλλάξω γιατί θα λερωθώ. Θα βάλω τα ρούχα της δουλειάς και θα μαζέψω. Οπότε τα μαζεύω, θα τα πλύνω και επιστρέφω. Το σταφύλι το καθάρισα, το πλύνα και μου βγήκαν 5 κουβάδες τέτοιες. Αυτό είναι το πέμπτο. Οπότε τώρα θα καθαρίσω το χώρο, θα πλύνω εδώ λίγο και μετά συνεχίζουμε. Έτσι θα φιλτράρω, με σίτα. Ακόμα λίγο έχει μείνει. Λοιπόν, το έβαλα σε βαρέλι, είναι 22-23 λίτρα. Θα βάλω το καπάκι και θα το κλείσω. Αύριο το πρωί που θα σηκωθώ θα συνεχίσω. Η βρώμα να κάτσει, το πιο πικτό που είναι, και με λάστιχο θα πάρω το καθαρό και έχουμε την συνέχεια. Παίρνουμε ένα καλό νήμα να είναι γερό και περνάμε τα καρύδια από νήμα. Δεν το καρφώνουμε μες στη μέση, λίγο πλάια και να βγει προς τη μέση. Πιο εύκολα είναι να το βάζεις εδώ πάνω και το τρυπάς, γιατί αν το καρφώσεις στη μέση μπορεί να σπάσει. Έτσι, πλάια προς τη μέση. Δεν είναι δύσκολο, το δύσκολο είναι να πειράεις το νήμα στη βιλόνα. Εδώ έχω δαμάσκηνα γλυκά, είναι γλυκό, και αυτό βυρίκοκο, και αυτά μπορούμε να τα κάνουμε. Θα τα κόψω στη μέση περίπου, μπορούμε να βάλουμε ένα βυρίκοκο, ένα μισό ή ολόκληρο καρύδι. Δεν είναι ολόκληρο, είναι το μισό, από μισό σε μισό. Αλλά καλύτερα αυτά τα κομματάκια το κόβεις ακριβώς στη μέση, πάει καρύδι, βυρίκοκο, καρύδι, μπορείς να βάζεις και από αυτό. Εγώ σήμερα θα τα ετοιμάσω και αύριο το πρωί το ζουμί θα καθαρίσει. Το σταφύλι είναι πολύ γλυκό, ωραία, δεν χρειάζεται να βάζεις ζάχαρη, να είναι όλα φυσικά, χωρίς χημεία. Εμένα το νήμα είναι πολύ δυνατό, πολύ γερό, δεν σπάει εύκολα. Δεν σπάει εύκολα, γι' αυτό το κάνω, το περνάω έτσι όπως είναι από τη βιλόνα. Αλλιώς το κάνεις διπλό και το περνάς, γιατί πρέπει να είναι λίγο γερό. Αλλιώς θα σπάσει την ώρα που θα το βουτάμε. Και αυτά τα κομματάκια δεν τα πετάμε. Με αυτά τα κομματάκια μπορούμε να βάλουμε άλλο βίντεο για τους τεμπέληδες. Αν δεν θέλεις να ασχολείσαι με το νήμα, μπορείς να το κάνεις αλλιώς. Έτσι το καρφώνω με λίγο πλάια και προς τη μέση. Αυτό είναι έτοιμο. Το νήμα πάντα το κάναμε λίγο πιο μεγάλο. Έφτιαξα κάτι γάντζους από σύρμα, θα πιάσουμε γάντζο και μετά θα το αφήσουμε να στεγνώνει. Και με καρύδια υπάρχουν μικρά και μεγάλα. Μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε, να βάλουμε τα μεγάλα χώρια και τα μικρά χώρια. Όμως εντάξει, εγώ δεν ασχολούμαι και πολύ. Έτσι κι αλλιώς όλα στο στομάχι θα πάνε. Το κόβουμε. Κάνουμε το κόμπο. Και το δοκιμάζουμε. Σπάει, έχει δέσει. Έχει δέσει. Και εδώ από κάτω έχει κόμπο.
Το κατάφερα. Παίρνουμε τα μέτρα περίπου να είναι τα ίδια. Εδώ κάνουμε το κόμπο. Και πάμε. Τρύπα. Ήρθε και έκατσε στο κόμπο. Τέρμα. Δεν φεύγει. Θα κόψω και το βερίκοκο, περίπου το ίδιο. Θα το κάνω μίξ. Θα πάει βερίκοκο, καρύδι. Τόσο φτάνει. Κάνουμε κόμπο και είναι έτοιμο. Μπορούμε να κάνουμε και με αμύγδαλο. Το τρυπάμε εδώ στη μέση. Σκέτο αμύγδαλο μπορούμε να κάνουμε. Απλώς θέλει λίγο προσοχή για να μην σπάει. Γίνεται κάπως έτσι. Αυτό. Χθες το βράδυ μάλιστα το σταφύλι και θέλω να το πάρω τώρα με λάστιχο από το βαρέλι. Γιατί θέλω καθαρό για να δω μήπως θα είναι. Εδώ έχω 2 λίτρα και μου βγήκανε 2 πεντάλιτρα. Εγώ θα χρειαστώ 4 λίτρα, οπότε μέχρι εδώ είναι 2 λίτρα. Το μέτρησα. Θα ετοιμάσω όλα τα πράγματα και θα αρχίσουμε. Το ετοίμασα. Εδώ έφτιαξα γάντζο. Εδώ έχω 2 λίτρα ζουμί σταφύλι. Πολύ γλυκό είναι, χωρίς ζάχαρη, καθαρό. Έχω και το καφέ μου. Για την ώρα θα βάλω 2 λίτρα και μετά θα συμπληρώσω άλλα 2. Θέλω με 4 λίτρα. Μισό κιλό αλεύρι. Το πέρασα από σίτα. Και 200 γραμμάρια αλεύρι καλαμπόκι. 2 φορές περασμένο. Έχω ετοιμάσει και τη κρυμάστα που θα κρυμάσω τα σουτζούκια. Ή καβασάκια. Θα βάλω κάτω νάιλον και θα είναι όλα εντάξει. Οπότε έχω εδώ την κατσαρόλα. Βάζω πρώτα 2 λίτρα. Και ρίχνουμε μέσα το αλεύρι. Το ανακατεύουμε. Και το αλεύρι καλαμπόκι. Το ανακατεύουμε καλά να μην έχει κομματάκια. Να λιώσουν όλα. Και αν μείνουν οι κομματάκια, τα περνάμε από σίτα. Όποιος θέλει μπορεί να βάλει εδώ μέσα μέλι, κανέλα, βανίλια. Εγώ το κάνω κλασικό.
Και τώρα συμπληρώνω και άλλα 2 λίτρα. Το βάζουμε σε χαμηλή φωτιά και από εδώ και πέρα θέλει συνέχεια ανακάτεμα για κάνα μισάωρο. Συνέχεια το ανακατεύουμε. Θέλει πολύ χαμηλή φωτιά, όσο μπορείτε πιο χαμηλά. Πολύ μικρή φωτιά ή σε πιο μικρή σκάλα και ανακάτεμα, να είναι πιο πηχτό. Ακόμα κάνα μισάωρο θέλουμε και τελειώνουμε. Την εστία τη κλείνω. Είναι έτοιμο. Έχει γίνει πηκτό, είναι έτοιμο. Περιμένουμε λίγο να στάξει, να φύγει το πολύ. Πάω να το κρεμάσω. Συνεχίζουμε με το δεύτερο. Και μια φορά φτάνει, είναι πολύ πυκνό. Όμως εγώ θα το περάσω 2 φορές, γιατί αυτό όταν θα στεγνώσει, λίγο θα μαζέψει. Αυτό για τον εγγονό. Περιμένουμε λίγο να στάξει, να φύγουν τα χοντρά και τα ψηλά πέφτουν. Το πρώτο βούτυμα έχει γίνει. Θα κάνουμε 3 λεπτά διάλειμμα και συνεχίζουμε για δεύτερο βούτυμα. Θα το ανακατέψω και πάλι θα βουτάμε 2 φορές τουλάχιστον. Το ανακατεύω και πάμε για δεύτερο βούτυμα. Ένα καρύδι έφυγε. Αρχίζουμε από το πρώτο που κάναμε. Είναι παχύ, αλλά θα το κάνω λίγο πιο παχύ. Τώρα γίνεται ωραίο. 2 βοτήματα φτάνουν. Θα αφήσω έτσι λίγο να στάξουν το πολύ να φύγει και μετά θα το κρεμάσω πάλι. Ακόμα και η σφίγγα ήρθε να φάει. Είναι έτοιμα. Κάποια τα βούτυξα 3 φορές, γίνανε πολύ χοντρά, δεν χρειάζεται 3, με 2 βουτιές φτάνουν. Όπως αυτά εδώ, αυτά είναι με 2 βουτιές. Είναι πολύ νόστιμα, υγιεινά, 0 συντηρητικά, από σταφύλι κατευθείαν και κάνουν καλό για υγεία. Αυτά τώρα όπως είναι πρέπει να κάτσουν 6 μέρες με 7 για να στεγνώσουν καλά. Θα σας δείξω πόσα είναι σε 6 μέρες. Ακόμα στάζουν, μόλις τελειώσει
το στάξιμο θα πιάσει λίγο, θα τα βάλω στο δωμάτιο και θα τα αφήσω εκεί για 6-7 μέρες. Εδώ έχει μείνει λίγο. Δεν το πετάμε, μπορούμε να το βάλουμε σε πιάτο. Είναι για τους τυμπέληδες αυτό. Το κάνεις όλο, όπως το είδατε πώς το κάνω. Τα καρύδια δεν χρειάζεται να τα περάσει από σκοινί. Τα σπάς κομματάκια, τα πετάς μέσα και τα απλώνεις σε ένα πιάτο ή σε ένα ταψί και τα αφήνεις να στεγνώσουν. Εφόσον έχει μείνει λίγο θα σας δείξω πώς το κάνουμε. Είναι για τους τυμπέληδες. Αυτή η συνταγή είναι για τους τυμπέληδες. Παίρνουμε σπασμένα καρύδια, τα πετάμε μέσα, φουντούκι μέσα, και το ανακατεύουμε. Μπορούμε να βάλουμε κι άλλα. Όχι, φτάνει. Και με το κουτάλι, όπως παίρνεις, βάζεις. Για να μην κάνω δεύτερο βίντεο για τους τυμπέληδες, 2 σε 1. Αυτά τα φουντούκια μπορούσαμε να τα σπάσουμε στη μέση, όμως και ολόκληρα σειρά, όπως θέλεις τα κάνεις. Θέλεις να τα ανοίξω λίγο ή δεν χρειάζεται, έτσι καλά είναι, γιατί τα φουντούκια θα εξέχουν πολύ. Μη βάζεις δάχτυλο, θα σε δαγκώσω. Και αυτά θα τα αφήσουμε σε δωμάτιο να στεγνώσουν. Και θα τα πούμε σε 7 μέρες. Για μένα 7 μέρες είναι πολύ καιρό. Για σας ένα τσακ. Είπα τυμπέληδες μη θυμώνετε, και εγώ τυμπέλησα. Δεν έφτιαξα ένα ξύλινο, μια βάση για να τα κρεμάσω. Πήρα την πιο φτηνή και πιο λαφρή βάση. Παιδιά, περάσαν 6 μέρες και τα σουτζούκια μας είναι έτοιμα. Πιάνουμε από εδώ το σκοινί, τραβάμε και αυτό βγαίνει. Και παίρνουμε, τα κόβουμε. Και είναι κάπως έτσι. Είναι μαλακά. Πάντως έχω στεγνώσει. Είναι πολύ καλά. Και αυτά εδώ είναι τεμπέλικα. Αλλά αυτά δεν ξέρω, λίγο σκάσανε, ανοίξανε. Κοιτάξτε πως έχω γίνει. Και είναι πολύ νόστιμο. Το βασικό χωρίς χημικά. Είναι πολύ ωραίο. Τεμπέλικα. Για μένα. Ένα έλειπε, το έφαγα πριν, για να δω αν είναι έτοιμα. Θα κάνω και από ρόδι, όπου να είναι θα είναι έτοιμο και θα σας δείξω και από ρόδι πώς το κάνω. Τι να πω, είναι πολύ καλά, τα πολλά είναι και ακριβά, τα φτιάχνεις μόνος σου.
Το μόνο δύσκολο που είναι να περάσεις το νήμα από βιλώνα και τέρμα. Και βγαίνουν εύκολα και δεν χρειάζεται να οράσεις, τα κάνεις μόνος σου, χωρίς φάρμακα, χωρίς τίποτα, φρέσκο πράγμα. Μέχρι να έρθει η γυναίκα μου εγώ θα τα φάω. Ωραίο. Το σταφύλι γλυκό, χωρίς ζάχαρη, ξέρετε ότι δεν έβαλα ζάχαρη. Βγήκε πολύ καλό. Οπότε εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.